Φίλοι του Πανιωνίου, καλησπέρα και καλή εβδομάδα. 4,5 περίπου χρόνια περιμέναμε εμείς οι φίλοι του Πανιωνίου να νιώσουμε αυτή τη χαρά που νιώσαμε την Κυριακή που μας πέρασε, και αυτός είναι και ο λόγος που ακόμα δεν θέλουμε να ξεχάσουμε ότι είμαστε στο γήπεδο, και γι' αυτό εμφανίζομαι και έτσι σήμερα με το Κασκόλ στην εκπομπή. 4,5 χρόνια λοιπόν περιμέναμε για να μπορέσουμε να πανηγυρίσουμε αυτή τη νίκη εκεί που έγινε και με αυτή την ομάδα. Μια αγωνιστική εχθές, μια Κυριακή, η οποία ήταν μια Κυριακή την οποία εμείς οι Πανιώνιοι θα την ονομάσουμε 2 και 32. Δηλαδή, για αυτούς που ξέρουν τι σημαίνει το 2 και 32, ξέρετε τι σημαίνει. Για αυτούς που δεν ξέρουν, θα σας πω εγώ. 2 στην μπάλα, 32 στο μπάσκετ. Και επιτέλους πια μπορούμε να πούμε ότι για να πάμε στην μπάλα, ο Πανιώνιος στρογγυλοκάθισε πια στην πρώτη θέση και είναι θέμα χρόνου να ξεφύγει βαθμολογικά από τους αντιπάλους του. Η ομάδα μας έπαιξε ένα πολύ δυνατό και σωστό και μεθοδικό ποδόσφαιρο. Αυτό το ποδόσφαιρο που έπαιξε ο Πανιώνιος δεν μπόρεσε να το δει κανένας από την Ελλάδα, διότι η Filmnet, η ERT και όλες οι άλλες εταιρείες που έχουν το μονοπόλιο του ποδοσφαίρου προτίμησαν εχθές να μην δείξουν στιγμιότυπα αυτό το παιχνίδι. Ούτε καν η κρατική ΕΡΤ, η οποία το μεγάλο ντέρμπι της Β' Εθνικής κατηγορίας δεν το έδειξε ούτε καν στιγμιότυπα. Το περάσανε στον Τούκου. Ίσως να έδειχναν στιγμιότυπα άμα έχανε ο Πανιώνιος. Έτσι λοιπόν στεναχωρήθηκαν που ο Πανιώνιος κέρδισε και γι' αυτό δεν δείξανε στιγμιότυπα. Εμείς όμως χαρήκαμε πάρα πολύ. Δεν μπορώ να πω τίποτε άλλο πριν δούμε αυτά που ζήσαμε όλοι στην Λάρισα, αυτά τα παιδιά που ξεκίνησαν από τις 7 ώρα το πρωί και βρέθηκαν στην Θεσσαλική πόλη, εκεί όπου ένα κουβάρι μαζί με τους παίχτες πανηγύρισαν μία από τις μεγαλύτερες νίκες του Πανιωνίου, όχι επειδή είναι μία νίκη εναντίον του συγκεκριμένου αντιπάλου, αλλά επειδή είναι μία νίκη επί της Λάρισσας στο γήπεδο αυτό που πριν 4,5 χρόνια η ίδια αυτή ομάδα έστειλε τον Πανιώνιο στη Β' Εθνική κατηγορία τον Ιούνιο του 1992. Επειδή όμως, όπως ξέρετε, ο καιρός έχει γυρίσματα και πάντα ο Θεός τιμωρεί αυτούς που πηγαίνανε με τις κουκούλες και δείχνανε τους Έλληνες και τους εκτελούσανε, έτσι ακριβώς αυτό έπαθε και η Λάρισα. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να δούμε τα στιγμιότυπα, να ζήσουμε αυτό που ζήσαν αυτά τα παιδιά και αυτό που δεν μπόρεσαν να ζήσουν οι πολλοί φίλοι του Πανιωνίου, ούτε να το δουν από την τηλεόραση, και στη συνέχεια μπορούμε να είμαστε κοντά, αφού εσείς, εάν θέλετε, μπορείτε από τώρα να τηλεφωνείτε στο 93-07.000, το γνωστό τηλέφωνο της εκπομπής, το 93-07.000. Τα τηλέφωνά σας τα περιμένουν πάνω στο κοντρόλ ο Θωμάς και ο Γιάννης, και θα απαντήσουμε σε όλα τα ερωτήματα, γιατί έχουμε και άλλα θέματα πέραν από το πανηγυρικό. Σε αυτό το τηλέφωνο που βλέπετε μπορείτε να τηλεφωνείτε. Πέραν από το πανηγυρικό αυτής της μεγάλης νίκης, έχουμε και άλλα θέματα για την εκπομπή. Ας δούμε λοιπόν τα πλάνα που τραβήξαμε από δικιά μας φορητή κάμερα που είχαμε μαζί μας, από την κάμερα του συνδέσμου μας. Μπορούμε να δούμε τα πλάνα από τη Λάρισα.
Εδώ βλέπουμε πια στιγμιότυπα μέσα από το γήπεδο. Κεφαλιά και εδώ είναι το 1-0. Τρελά πανηγύρια. Ήταν πολύ τυχερό που κατά τύχη την ώρα που παίρναμε πλάνα της κερκίδας πήραμε και τον γκολ. Ένα τρελό πανηγύρι ξεσπάει λοιπόν στις κερκίδες. Βλέπουμε εδώ 17ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου, 0-1. Εδώ απειλήθηκαν κάποια επεισόδια με κάποιους. Κοιτάξτε πόσοι πολλοί είναι αυτοί που πάνε να κάνουν τους... προσπαθούν εκεί να κάνουν κάτι, αλλά βέβαια δεν μπορούν. Και εδώ πια είναι το κερασάκι στην τούρτα. Βλέπουμε τον Αντώνα. Ο Κατσιαμπής εδώ μπαίνει. Την μπάλα παίρνει... Τώρα την παίρνει ο Κατσιαμπής μάλλον και με το σουτ. Ένας χαμός. Η κάμερα φεύγει από τα χέρια. Ανεπανάληπτες στιγμές. Ταυτόχρονα με τον γκολ βέβαια σημειώθηκε και η λήξη του αγώνα. Στο 92 μπήκε το γκολ και οι παίκτες πια εδώ τρέχουν προς την εξέδρα. Τρομερές στιγμές πραγματικά. Και εδώ βλέπουμε μια αναμνηστική φωτογραφία της ομάδας της Κερκίδας πια. Ανεπανάληπτες στιγμές. Επαναλαμβάνω για πολλοστή φορά ότι η νίκη της Λάρισσας πέραν από τη βαθμολογική σημασία που είχε ήταν μια ιστορική εκδίκηση, όπως γράφει σήμερα με ένα πολύ μεγάλο εκτενέστατο οχτάστιλο η Ώρα για Σπορ. Μετά από 15 χρόνια ο Πανιώνιος νίκησε στο Αλκαζάρ. Πράγματι 15 χρόνια είχαμε να κερδίσουμε στο Αλκαζάρ τη Λάρισα και ο Πανιώνιος ξεχρέωσε, λέει, παράλληλα και το γραμμάτιο του υποβιβασμού. Εμείς είμαστε ρομαντικοί φίλαθλοι Πανιώνιοι, δεν είμαστε ούτε κατευθυνόμενοι φίλαθλοι, ούτε πιστεύουμε σε κάποιες ομάδες που δεν πρεσβεύουν τίποτα. Είμαστε φίλαθλοι και οπαδοί μιας ομάδας που πρεσβεύει κάποιες ιδέες, κάποιες αξίες και κάποια ιδανικά. Γι' αυτό λοιπόν όταν κάποιοι μας πληγώνουν τα ιδανικά μας και αυτές τις αξίες που έχουμε, δεν ξεχνάμε ποτέ. Και αυτή η νίκη του Πανιωνίου στο συγκεκριμένο χρονικό σημείο που συνέβη ήταν τα φόπλακα, όπως επίσης λέει η εφημερίδα, για τη Λάρισα. Πράγματι, ο Πανιώνιος με την νίκη του αυτή κατά πάσα πιθανότητα αφήνει τη Λάρισα μάλλον στην δευτέρα εθνική κατηγορία για δεύτερη συνεχή χρονιά, πράγμα το οποίο είναι πολύ περισσότερο επίπονο από αυτό που αυτοί μας έκαναν εμάς, ρίχνοντάς μας στη β' εθνική κατηγορία. Θα αναφέρω επίσης ότι βέβαια τα γκολ τα οποία τυχαία, επαναλαμβάνω, η κάμερα έπαιρνε πλάνα την κερκίδα και τυχαία τραβήξαμε, ήμασταν τυχεροί σε αυτό γιατί μπήκαν και από το τέρμα το δικό μας, τα πέτυχαν ο Μένταν και ο Κατσιαμπής στο 92ο λεπτό και είναι σημαδιακό το ότι μπήκε γκολ στο 92ο λεπτό, 92 λοιπόν, για να θυμούνται το 92.
η Λαρισίνη. Η ιστορική εκδίκηση λοιπόν, άλλες εφημερίδες πάλι γράφουν ότι ο Πανιώνιος ήταν πάνθυρας στον κάμπο, γράφει ο αδέσμευτος τύπος, και μας αρέσει πάρα πολύ εμάς τους πάνθυρες όταν διαβάζουμε εφημερίδες οι οποίες αναγάγουν την ονομασία των πανθύρων σε ταυτόσιμο του Πανιωνίου. Είναι πολύ, πολύ καλό. Σαφάρι στην κορυφή, πάνθυρες, γράφει το Sport Time σήμερα. Βέβαια, πρέπει να πούμε, για να σταματήσουμε σήμερα τους πανηγυρισμούς, οι πανηγυρισμοί πρέπει να τελειώσουν, πρέπει να δούμε μπροστά. Πρέπει να πούμε ότι το βράδυ σήμερα γίνεται ένας αγώνας μεταξύ του Εθνικού και των Τρικάλων, που αν υπάρξει εκεί νικητής, ο νικητής θα μας ξεπεράσει. Που σημαίνει ότι δεν θα είμαστε πρώτοι. Αλλά δεν έχει καμιά σημασία αυτό. Ο Πανιώνιος είχε θέσει στόχο τους 30 βαθμούς. Ήδη τους έχουμε και έχουμε την Κυριακή, όχι Κυριακή, το Σαββάτο παίζουμε, έχουμε την ΕΑΡ στο γήπεδό μας, όπου εμείς πιστεύουμε 100%, μέσα στο ποδόσφαιρο θα πρέπει να πούμε 99,9%, εμείς λέμε 100%, θα πιάσουμε τους 33 βαθμούς. Που σημαίνει λοιπόν ότι είμαστε πολύ παραπάνω από το στόχο που είχαμε θέσει. Έτσι λοιπόν η ομάδα μας με μεγάλη αισιοδοξία, με αυτό το υπέροχο κόσμο στο πλευρό της, και δεν κουράζομαι να λέω ότι είναι υπέροχος αυτός ο κόσμος, αυτά τα παιδιά που ταξιδέψανε 700 χιλιόμετρα εχθές μέσα σε συνθήκες τρομερά αντίξωες. Η ομίχλη ήταν τόσο πυκνή που δεν μπορούσες να δεις το 1 μέτρο. Δεν έβλεπες το 1 μέτρο. Ξαφνικά βγαίνανε στήλοι, αυτοκίνητα μπροστά σου, δεν έβλεπες τίποτα. Αυτά τα παιδιά λοιπόν ταξιδέψανε για να δουν μια ομάδα από την οποία δεν περιμένουν ούτε πρωτάθλημα να πάρει, ούτε κύπελο να πάρει, ούτε κάποιο τίτλο να πάρει. Απλά περιμένουν να δουν την αγαπημένη τους ομάδα, την ομάδα αυτή που πρεσβεύει αυτά τα όμορφα ιδανικά του Πανιωνίου. Και αυτό είναι αξιέπαινο, και επαναλαμβάνω για πολλωστή φορά, και ας γίνομαι κουραστικός, ας έρθουν στη θέση του Πανιωνίου οι άλλες ομάδες, αυτές που έχουν οπαδούς και φιλάθλους, και να είναι στη θέση του Πανιωνίου, να δω πόσοι από αυτούς θα έχουν την ψυχή να παραμείνουν να υποστηρίζουν αυτές τις ομάδες. Διότι μας συγκρίνουν τώρα μεταξύ τους, που εμείς έχουμε μια ομάδα η οποία βρίσκεται στη Δευτέρα Εθνική, που μας χωρίζει από αυτούς δηλαδή πάρα πολλές θέσεις στην πρώτη Εθνική, και μέχρι τώρα μας χωρίζαν και μερικές θέσεις στη Δευτέρα. Ο Πανιώνιος λοιπόν έπιασε τους 30 βαθμούς και είναι μέχρι στιγμής στην πρώτη θέση. Την επόμενη Κυριακή, το επόμενο Σάββατο, όπως είπαμε, το απόγευμα παίζουμε με την ΕΑΡ στη Νέα Σμύρνη. Αναμένεται κόσμος η ροή, όχι μόνο για τη μεγαλειώδη νίκη επί της Λάρισσας, αλλά και γιατί θα είναι και η πρώτη του, μάλλον θα είναι η πρώτη του νεοαποκτηθέντα του Νορβηγού του Μπέργκεσεν. Πιστεύουμε ότι θα καταφέρει η ΠΑΕΤ Πανιωνίου να εξασφαλίσει φορολογική ενημερότητα, για την οποία δεν ευθύνεται ο Πανιώνιος που δεν μπορεί να την πάρει, ευθύνεται το κράτος. Ελπίζουμε να μπορέσει να την αποκτήσει αυτή η φορολογική ενημερότητα και να μπορέσει να κάνει τις μεταγραφές. Περιμένουμε τα τηλέφωνά σας εμείς στο 93 07.000, όπου επαναλαμβάνω ο Θωμάς και ο Γιάννης είναι αυτή τη στιγμή επάνω στο κοντρόλ και παίρνουν ό,τι ερωτήσεις θέλετε να κάνετε. Έχουμε και άλλα θέματα σήμερα. Είπαμε στην αρχή της εκπομπής ότι εχθές ήταν η μέρα 2-32. Για όσους λοιπόν ξέρουν, ο Πανιώνιος έτυχε μια χρονιά, τη μοναδική χρονιά που έχασε στη Λάρισα από τη Λάρισα, μια Τετάρτη. Είχε παίξει ταυτόχρονα ποδόσφαιρο και μπάσκετ εκείνη τη μέρα. Είχε χάσει λοιπόν 3-0 στη Λάρισα και είχε χάσει και με 33 πόντους διαφορά στο μπάσκετ. Αλλά οι Λαρισίνοι λοιπόν τότε μας λέγανε 3-33. Ο καιρός, βέβαια, επαναλαμβάνω για πολλωστή φορά και γίνομαι κουραστικός, έχει γυρίσματα, και έτσι λοιπόν εχθές ήταν το 2-32. 32 πόντους πέτυχε η ομάδα μπάσκετ του Πανιωνίου. Δεν θα σχολιάσω τον αγώνα, διότι δεν ήμουν εκεί και δεν μ' αρέσει ποτέ, δεν μας αρέσει μάλλον εμάς ποτέ, να σχολιάζουμε πράγματα τα οποία δεν βλέπουμε. Την τακτική κάποιων να κάνουν κριτική και σχόλια χωρίς να είναι στους αγώνες και χωρίς να τους βλέπουν τους αγώνες αυτούς, δεν θα την ακολουθήσουμε εμείς. Απλά αναφέρουμε αυτά που μας είπαν κάποιοι φίλοι που ήταν στο γήπεδο, και βέβαια αυτά που διαβάσαμε και στις εφημερίδες. Είναι χαρακτηριστικό λοιπόν ότι ο Πανιώνιος στην αρχή μπήκε μουδιασμένα, η Λάρισα ήταν κοντά στο σκορ, αλλά από ό,τι μας είπαν, ίσως να είναι τυχαίο, ίσως να μην είναι τυχαίο, όταν ο Πανιώνιος πέτυχε το πρώτο γκολ στη Λάρισα και ξεσπάσανε πανηγυρισμοί από τους φίλους του Πανιωνίου που ήταν στο μπάσκετ, λες και ξαφνικά κάποιος πάτησε ένα κουμπί και άλλαξε ο ρυθμός. Ο Πανιώνιος έφυγε πολύ μπροστά και το τελικό 168 είναι τόσο, 32 πόντι, επειδή τους αφήσαμε στο τέλος να μειώσουν τη διαφορά, επειδή καθίσαμε λίγο εξασφαλίζοντας μια νίκη, μια μεγάλη διαφορά. Η ομάδα μας τώρα στο μπάσκετ, ας ελπίσουμε ότι θα μπορέσει να συνεχίσει όσο το δυνατόν πιο καλά και πιο
αισιόδοξα για το δεύτερο γύρο. Ο δεύτερος γύρος βέβαια είναι δύσκολος, γιατί έχουμε όλα τα δύσκολα παιχνίδια, τα μέχρι πέρσι ντέρμπι, γιατί φέτος δεν είναι ντέρμπι δυστυχώς, τα έχουμε εκτός έδρας. Πιστεύω βέβαια ότι θα μπορέσουμε τελικά να τερματίσουμε κάπου κοντά στην τετράδα. Θα είναι βέβαια έκπληξη αν είμαστε μέσα στην τετράδα, αλλά θα είμαστε κάπου κοντά στην τετράδα. Αυτή είναι η αισιοδοξία που έχουν οι φίλοι του Πανιωνίου για την φετινή χρονιά. Λέγοντας για τους φίλους του Πανιωνίου, θέλω να κάνω μια παρένθεση εδώ, πριν πάμε σε άλλα θέματα πολλά που έχουμε στη συνέχεια, και να πω ότι στις 7 Φεβρουαρίου οι Πάνθυρες και η εφημερίδα μας, ο Πάνθυρας, διοργανώνει τον ετήσιο χορό. Έκανα την παρένθεση αυτή μετά από όλα αυτά τα θέματα που αναφέραμε τον κόσμο και όλα αυτά, για να πούμε ότι αυτός ο κόσμος που βλέπετε και στα πλάνα εδώ και ακούτε και σχολιάζουμε πολλές φορές, είναι ένας κόσμος ο οποίος όλη αυτή η οργάνωση του κόσμου αυτού που γίνεται ανιδιοτελώς, και όχι μόνο ανιδιοτελώς, γίνεται χωρίς καμία βοήθεια. Ελάχιστη βοήθεια είναι αυτή που προσφέρουν κάποιοι ονομαστικά επώνυμοι ίσως από διοικήσεις και από οτιδήποτε άλλο. Εμείς δεν έχουμε καμία βοήθεια. Σε άλλες ομάδες ίσως να έχουν. Εμείς δεν έχουμε καμία βοήθεια. Ο χορός λοιπόν αυτός που θα γίνει σε 7 Φεβρουαρίου είναι, εκτός από το γεγονός ότι είναι μια εκδήλωση στην οποία θα έχουμε κάποιες βραβεύσεις, κάποια κοπή πίτας, κάποιο χορό, κάποια γενικά εορταστικού χαρακτήρα ατμόσφαιρα, γίνεται και για την οικονομική ενίσχυση των συνδέσμων των Πανθύρων. Οι Πάνθυρες ξέρετε ότι αυτή τη στιγμή διατηρούν 4 γραφεία στην Αθήνα, ένα στη Νέα Σμύρνη, ένα στη Δάφνη, στα σύνορα Δάφνης και Άνω Νέας Σμύρνης, ένα στον Μπραχάμι και ένα στο Νέο Ηράκλειο. Αυτή η οργάνωση που βλέπετε λοιπόν χρειάζεται και την οικονομική ενίσχυση όλων σας. Οι προσκλήσεις κοστίζουν 3.000 δραχμές με το ποτό μαζί. Το μαγαζί είναι πάρα πολύ όμορφο και πάρα πολύ σωστό. Έχουμε πάρει και κάποια πλάνα για να δείτε πού θα γίνει ο χορός μας. Ας τα δούμε και θα σας πω και μερικά ακόμα πράγματα στη συνέχεια. Είδατε μερικά πλάνα από το μαγαζί στο οποίο θα γίνει ο χορός μας, και η ετήσια κοπή πίτας και οι βραβεύσεις που κάνουμε κάθε χρόνο. Φέτος έχουμε καθιερώσει και ένα βραβείο λίγο ιδιαίτερο, και ένα βραβείο το οποίο είναι μεταξύ χιουμοριστικού και μεταξύ σοβαρού, και θα το καθιερώσουμε κάθε χρόνο. Είναι το βραβείο της Ανοιχτής Παλάμης, το οποίο βραβείο της Ανοιχτής Παλάμης είναι το αρνητικό βραβείο και θα το παίρνουν αυτοί που κατά τη γνώμη μας έβλαψαν τον Πανιώνιο περισσότερο τη χρονιά που προηγήθηκε. Όπως βραβεύουμε τους καλύτερους, θα βραβεύουμε και τους χειρότερους λοιπόν. Αν και οι περισσότεροι φίλοι του Πανιωνίου ξέρουν ποιος είναι ο νικητής αυτού του βραβείου, εμείς δεν θα το πούμε δημόσια. Θα το αφήσουμε για έκπληξη σε αυτούς που θα έρθουν στο χορό μας στις 7 Φεβρουαρίου. Επαναλαμβάνω ότι ο χορός αυτός θα έχει μια ιδιαίτερη χρειά φέτος, διότι θα γίνει ταυτόχρονα και η κοπή πίτας που κάνουμε κάθε χρόνο την κάναμε ξεχωριστά μέχρι φέτος. Φέτος δεν την κάνουμε ξεχωριστά. Ας το αφήσω αυτό το θέμα.
Θα απαντήσω γρήγορα σε μερικές από τις ερωτήσεις. Ο Τάσος, νομίζω από την Κόρινθο, λέει αν θα κάνει μεταγραφές στο ποδόσφαιρο Πανιόνιος. Δεν ξέρω αν θα κάνει άλλη πέρα του Μπέργκεσεν, αλλά νομίζω ότι τουλάχιστον τις τελευταίες 5 αγωνιστικές ο Πανιόνιος έδειξε ότι δεν είναι και δα του θανατά να κάνει μεταγραφές. Πιο πολύ θέλουμε να κάνουμε κάποιες μεταγραφές για να ετοιμάσουμε την ομάδα του χρόνου. Να γίνει πιο πολύ για αυτό το λόγο. Πιστεύω βέβαια ότι ίσως και κάποιον άλλο παίχτη να πάρουμε. Κάποιοι παίχτες δοκιμάζονται και σήμερα δοκιμάστηκαν κάποιοι παίχτες σε ένα φιλικό που έγινε και μέχρι να τελειώσουν οι μεταγραφές μπορεί να πάρουμε κάποιον παίχτη. Γιατί δεν θα πάρουμε πρωτάθλημα στο ποδόσφαιρο? Εννοεί προφανώς αυτό που είπα πριν, ότι δεν θα πάρουμε πρωτάθλημα. Εννοώ στην πρώτη εθνική, δεν εννοώ στη Δευτέρα. Δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος φίλος του Πανιωνίου τουλάχιστον άμεσα που να ευελπιστεί ότι ο Πανιόνιος θα πάρει πρωτάθλημα στην πρώτη εθνική. Να είμαστε λίγο σοβαροί. Και να μπορούσε να πάρει, έτσι, και πες ότι έφτιαχνε ομαδάρα και μπορούσε να πάρει, δεν θα τον αφήνανε να πάρει. Οπότε μία ή άλλη είμαστε. Ο Κώστας από το Εγάλεο τώρα ευχαριστεί τα παιδιά που πήγαν στη Λάρισα, είναι ήρωες. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούν τα παιδιά μάλλον που πήγαν στη Λάρισα πολύ. Πράγματι είναι ήρωες και το είπαμε. Έχουμε και άλλα θέματα. Δεν πρέπει να μείνουμε στους πανηγυρισμούς. Έχουμε και κάποια άλλα θέματα. Ας τα πάρουμε με τη σειρά. Πρώτα απ' όλα πρέπει να πούμε ότι εκτός από ποδόσφαιρο και μπάσκετ, ο Πανιόνιος είναι και άλλα αθλήματα. Έτσι λοιπόν, την Τετάρτη έχουμε την επανεμφάνιση της ομάδας handball, της αγαπημένης ομάδας handball των φιλάθλων του Πανιωνίου, της αγαπημένης των φιλάθλων του Πανιωνίου, της ομάδας handball του Πανιωνίου στην έδρα μας, μετά τη διακοπή για τις γιορτές και έναν εκτός έδρας αγώνα που δώσαμε με τις σχολές Δούκα, όπου και χάσαμε. Μέσα σε 1002 προβλήματα που έχουμε μάθει ότι υπάρχουν σε αυτό το τμήμα, γίνεται ο αγώνας με τον Αρχέλαο Κατερίνης. Ένα ντέρμπι το οποίο έχει και ένα ιδιαίτερο χρώμα. Στο παιχνίδι που έγινε στην Κατερίνη, στο παιχνίδι που έγινε στην Κατερίνη ήταν όργια. Τρομερά έκτροπα και πράγματα τα οποία και να τα φαντάζεται κανείς ότι γίνονται σε αγώνες handball δεν το πιστεύει. Παρ' όλα αυτά έγιναν και συνέβησαν. Πρέπει λοιπόν, εμείς δεν λέμε ότι θα ανταποδώσουμε τα ίδια, εμείς απλά λέμε ότι πρέπει στο παιχνίδι της Τετάρτης να δώσουμε το παρόν, τουλάχιστον για να δώσουμε το κουράγιο και τη δύναμη στους παίχτες μας να νικήσουν το παιχνίδι. Γιατί πρέπει να το νικήσουν και πιστεύουμε ότι όλοι οι φίλοι του Πανιωνίου και από τους Πάνθηρες αλλά και όλοι γενικά οι φίλοι του Πανιωνίου που αγαπάνε αυτό το τμήμα θα βρίσκονται εκεί. Ο αγώνας είναι προγραμματισμένος για τις 5 η ώρα, αλλά γίνονται κάποιες διεργασίες και πιθανώς να γίνει στις 8. Πάντως το σίγουρο είναι στις 5 η ώρα. Εάν δεν πληροφορηθείτε αλλιώς λοιπόν, ο αγώνας θα γίνει στις 5. Ιδαλλώς, εάν υπάρξει αλλαγή θα σας ενημερώσουμε από τα γνωστά ενημερωτικά μέσα που έχουμε, τον τηλεφωνητή δηλαδή κυρίως, για το πότε θα γίνει ο αγώνας αυτός, αν θα γίνει 5 ή 8. Πάντως θα γίνει την Τετάρτη. Η παρουσία όλων είναι απαραίτητη και για τους λόγους που αναφέραμε, αλλά και γιατί η νίκη είναι κάτι που το χρειάζεται απαραίτητα ο Πανιόνιος σε αυτό το παιχνίδι. Ο Γιώργος μου φέρνει εδώ και μερικές ακόμα ερωτήσεις. Έχουμε ο Τάκης από τη Νέα Σμύρνη. Συγχαρητήρια για τη Λάρισα, για την παρουσία του κόσμου. Και αυτός ο φίλος το ίδιο και είναι αξιέπαινο πράγματι. Και να μην έχουμε ελπίδες για τον μπάσκετ όσο είναι προπονητής ο Τζούροβιτς. Πράγματι, αυτή την εποχή φτιάχνουμε και την εφημερίδα η οποία θα κυκλοφορήσει Πέμπτη Παρασκευή. Θα διανεμηθεί δηλαδή το Σαββάτο στο παιχνίδι με την ΕΑΡ. Αλλά και από Πέμπτη Παρασκευή θα υπάρχει και θα διανέμεται. Και στην εφημερίδα αυτή θα δείτε μέσα ότι κάτι γράφουμε για τον κύριο Τζούροβιτς. Μην παίρνει αέρα επειδή νικήσαμε 2 παιχνίδια τώρα με τη Λάρισα, ας πούμε, και με τον Απόλλωνα Πατρών. Θέλει βέβαια λίγο συζήτηση το θέμα αυτό με τον προπονητή του Τζούροβιτς. Πάντως η αλήθεια είναι ότι εμάς μας έχει πειράξει πάρα πολύ το γεγονός ότι πηγαίνει σε συγκεκριμένα παιχνίδια εκτός έδρας και εκ των προτέρων προαναγγέλει ότι αυτά τα παιχνίδια θα τα χάσουμε. Αυτό μας έχει πειράξει πάρα πολύ και είναι ένας από τους λόγους που θα ζητήσουμε θα ζητήσουμε τέλος πάντων να συζητήσει το θέμα του, να μην λέμε πιο πολλά. Τα αφήνουμε για έκπληξη. Και να η τελευταία ερώτηση που είναι και πιο σημαντική. Ο Βαγγέλης από τον Άγιο Δημήτρη από τον Μπραχάμι ρωτάει τι θα γίνει για το γήπεδο του μπάσκετ. Αν μπορούσατε να δείτε το χειρόγραφο με τα θέματα που έχω εδώ, το έχω αφήσει τελευταίο. Γιατί αυτό είναι το πιο σοβαρό θέμα. Σήμερα λοιπόν είναι 20 του μηνός. Ξέρετε τι μας είχαν υποσχεθεί για τις 20 του μηνός οι υφυπουργοί αθλητισμού, οι δήμαρχοι, οι πανιόνοι, οι διοικήσεις. Μας είχαν υποσχεθεί ότι σήμερα
θα γίνει αυτή η συνάντηση ανοιχτής στρογγυλής τράπεζας, η ανοιχτή συνάντηση για να συζητήσουμε για το γήπεδο. Πού είναι αυτή η ανοιχτή συνάντηση, μήπως θα γίνει πουθενά και δεν το ξέρουμε, μήπως θα γίνει σε άλλη πόλη, μήπως θα γίνει πουθενά στο εξωτερικό, μήπως θα γίνει πουθενά στην Αφρική, δεν ξέρω. Πού θα γίνει αυτή η συνάντηση και δεν το έχουμε μάθει εμείς. Μάλλον δεν θα γίνει. Λοιπόν, ο επίσημος Πανιώνιος δεν έχει ιδέα. Μιλήσαμε σήμερα με τον εκπρόσωπο τύπου του Πανιωνίου, μας είπε ότι δεν ξέρουμε τίποτα. Δεν μπορέσαμε να βρούμε βέβαια κάποιον από το Δήμο ή από το Υφυπουργείο Αθλητισμού για να μας πει αναλυτικά τι θα γίνει με αυτό το θέμα. Πάντως η συζήτηση αναβάλλεται προς το παρόν, πάει πίσω δηλαδή, και ίσως να γίνει κάτι μες τη βδομάδα. Πρέπει να πω ότι η αντιπολίτευση του Δήμου, η αξιωματική αντιπολίτευση, ας το πούμε έτσι, του Δήμου, πρότεινε το χώρο που έχει προτείνει και η εφημερίδα μας ο Πάνθυρας και που είναι βέβαια στη συνείδηση των φίλων του Πανιωνίου πλέον το μεγάλο φαβορί. Το χώρο δηλαδή στα σύνορα Αγίου Δημητρίου και Νέας Μύρνης, στην περιοχή της ΔΕΗ του Αγίου Δημητρίου. Αυτό που είχαμε δείξει στο πλάνο εκείνο, θυμάστε, με το οικόπεδο εκείνο, με εκείνο το σχολείο που υποβαθμίζεται, θυμάστε. Εκείνο πρότεινε η αντιπολίτευση του Δήμου. Μένει τώρα να δούμε τι θέση θα πάρει και η συμπολίτευση του Δήμου, δηλαδή ο Δήμος, ο Δήμαρχος και ο Δήμος. Γνωρίζουμε κι εμείς ότι κάποιοι άνθρωποι από τη συμπολίτευση θέλουν να γίνει εκεί το γήπεδο, έτσι μας έχουν πει. Από εκεί και πέρα βέβαια θα χρειαστεί και μια απόφαση οπωσδήποτε κάποιων οργάνων πιο δικαιοδοτικών για το θέμα αυτό. Είναι ένα μείζον θέμα, για το οποίο εμείς έχουμε ασχοληθεί πάρα πολύ και θα ασχοληθούμε πάρα πολύ. Ήδη και το Κλαμπ Πάνθυρες αλλά και ο επίσημος Πανιώνιος έχει στα χέρια του κάποια χαρτιά Gallup, απάντηση σε αυτούς που τολμήσανε να βγάλουν χαρτιά Gallup για να μην γίνει το γήπεδο εκεί. Και τους είχαμε προειδοποιήσει εμείς. Και τους είχαμε πει, μην βγάζετε χαρτιά Gallup, γιατί ο Πανιώνιος μπορεί ανά πάσα ώρα και στιγμή να μαζέψει 5.000 υπογραφές. Για πλάκα. Αύριο. Μην βγάζετε λοιπόν χαρτιά εσείς για υπογραφές, γιατί εσείς δεν μπορείτε να μαζέψετε ούτε 100. Θα μαζέψετε 100, θα μαζέψετε 150, θα μαζέψετε 200. Εμείς θα βγούμε το Σαββάτο στο γήπεδο και θα μαζέψουμε 3.000 υπογραφές. Θα μοιράσουμε στα μέλη μας, στους συνδέσμους και ο Πανιώνιος στα μέλη του, να πάνε στις οικογένειές τους και θα μαζέψουμε άλλες 3.000 υπογραφές. Και θα φέρουμε στον Υπουργό 6.000 υπογραφές. Εσείς μπορείτε να μαζέψετε 6.000 υπογραφές για να μην γίνει το γήπεδο εκεί. Δεν μπορείτε. Άρα λοιπόν, αυτό που θα πρέπει να κάνετε είναι να κοιτάξετε να εξασφαλίσετε κάποια χρήση των χώρων, γιατί ο χώρος αυτός δεν θα έχει μόνο γήπεδο μπάσκετ για τον Πανιώνιο, που ίσως εσείς που δεν θέλετε το γήπεδο να μισείτε τον Πανιώνιο, θα έχει και εκθεσιακό χώρο, θα έχει και ανοιχτά γήπεδα, θα έχει και γήπεδα αθλοπαιδιών γενικά, θα έχει και αίθουσες ας πούμε για άρση βαρών, για ενόργανη γυμναστική. Μπορεί λοιπόν να εξασφαλίσετε κάποιο χώρο, να κάνετε κάποια χρήση του χώρου εκεί και να επιτρέψετε σε εισαγωγικά πάρα πολλά και στον Πανιώνιο να έχει το γήπεδό του επιτέλους και να αγωνίζεται. Μπορεί η φετινή χρονιά να είναι μια άσχημη χρονιά για τον Πανιώνιο, αλλά οι μεγάλες ομάδες μέσα από τις κακουχίες και τις αντιξοότητες γεννιούνται. Δηλαδή, αν ήταν φέτος η χρονιά άσχημη για τον Πανιώνιο, τι ήταν η περσινή για τον ΠΑΟΚ, που έχασε μέσα από τα χέρια του το να βγει στην Ευρωλίγκα, ή τι ήταν για άλλες ομάδες που πασχίζανε και τελευταία στιγμή, ή η προπέρσινη χρονιά για τον ΠΑΟΚ, που έχασε πάλι τελευταία στιγμή την έξοδό του στο τότε Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Έτσι, φέτος είναι μια άσχημη χρονιά για τον μπάσκετ. Έχουμε το κουράγιο και έχουμε τη δύναμη να μπορέσουμε να τα ξεπερνάμε όλα αυτά και για το λόγο αυτό θα πρέπει ο Πανιώνιος επιτέλους, αφού υπάρχει η σύμφωνη γνώμη του Υφυπουργού και του Δημάρχου, από ό,τι ξέρουμε θέλει και αυτός να γίνει γήπεδο, απλά όμως όλο δεν ξέρουμε να βρούμε το χώρο, κάπου να βρούμε το χώρο, δεν μπορούμε να το κάνουμε το γήπεδο στον αέρα, κάπου πρέπει να είναι το γήπεδο. Λοιπόν, εγώ να σας πω αυτή τη στιγμή ότι να μην παίρνουν άλλα τηλέφωνα. Έχουμε ολοκληρώσει τον κύκλο των τηλεφωνημάτων. Λοιπόν, έχω ένα τηλέφωνο εδώ από το τμήμα Πόλο του Πανιωνίου. Να τονίσουμε τη μεγάλη μας νίκη επί του Εθνικού στο τουρνουά της Βουλιαγμένης. Πράγματι, το πληροφορήθηκα και εγώ τελείως πληροφοριακά. Το τμήμα Πόλο του Πανιωνίου φέτος είναι λίγο... Έχει μια περίεργη καμπή. Έχει χάσει κανένα δύο παιχνίδια μες στην έδρα του από ομάδες που συνήθως τις κέρδιζε. Δηλαδή εννοώ, αν τυχείο ας πούμε μπορούσαμε να την κερδίσουμε που χάσαμε. Έχουμε χάσει δηλαδή κάποια παιχνίδια και με μεγάλα σκορ.
Νικήσαμε τον εθνικό στο τουρνουά της Βουλιαγμένης, δεν ξέρω περισσότερες λεπτομέρειες. Μία νίκη επί του εθνικού στο πόλο πάντως είναι κάτι πολύ μεγάλο και επειδή αυτά τα αθλήματα μένουν μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας, πολλές φορές αυτά τα παιδιά που ασχολούνται με αυτά τα αθλήματα, οι αθλητές, που ξέρετε ότι οι αθλητές και στο πόλο και στο handball είναι πανιόνιοι. Δηλαδή είναι πανιόνιοι, είναι και φίλαθλοι. Θέλω να σας πω ότι, να μην λέμε ονόματα και νομίζετε ότι κάνουμε διαφήμιση, ένας από τους παίχτες του handball είχε έρθει εκδρομή στη Λάρισα. Ένας άλλος πολίστας πάλι είχε έρθει πέρσι εκδρομή στην Έδεσα, έρχεται εκτός έδρας και είναι και διεθνής κιόλας ο πολίστας αυτός. Είναι πανιόνιοι. Αυτά τα παιδιά λοιπόν, όταν νικάνε τον εθνικό στο πόλο, ας πούμε, που είναι αυτοκρατορία, δεν βλέπουν, δεν έχουν τη χαρά να δούνε τη νίκη τους αυτή κάπου, να τη διαβάσουν σε μια εφημερίδα, να τη δούνε στην τηλεόραση. Δεν μπορούν. Είναι μακριά τα φώτα της δημοσιότητας. Εμείς προσπαθούμε αυτή την εκπομπή να τα προβάλλουμε όσο πιο πολύ μπορούμε. Έχουμε πει και έχουμε ζητήσει όσους θέλουν από την οικογένεια του Πανιωνίου, από το πιο μικρό άθλημα, από τα πιο ερασιτεχνικά τμήματα, από τους παιδες, από παντού, που θέλετε να προβάλλετε το τμήμα σας, την ομάδα σας, οτιδήποτε, τις εκδηλώσεις σας. Εμείς σας δίνουμε από αυτή την εκπομπή το χρόνο και το βήμα να τα προβάλλουμε μαζί. Αλλά βέβαια θα πρέπει να ξέρετε ότι εμείς δεν είμαστε επαγγελματίες δημοσιογράφοι, να τα μαθαίνουμε από μόνοι μας. Πρέπει να μας τα λέτε εσείς, πρέπει να μας ζητάτε εσείς να έρθουμε για να μπορέσουμε να βρούμε το χρόνο να έρθουμε. Τα έχω πει πάρα πολλές φορές αυτά και ισχύει το ίδιο και για την εφημερίδα μας. Και η εφημερίδα μας θέλει να ασχοληθεί και να βοηθήσει σε όλα τα τμήματα του Πανιωνίου. Έχουμε τηλέφωνο στον αέρα, μάλιστα. Πρέπει να είναι για το θέμα του γηπέδου. Ο Δήμαρχος, μάλιστα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πρώτα θέλω να συγχαρώ την ομάδα και εσάς και την εκπομπή σας. Ευχαριστώ πολύ. Για τη μεγάλη νίκη που είχε ο Πανιόνιος. Θέλω να κάνω μια διευκρίνηση επειδή είπατε κάτι. Πράγματι είχαμε ραντεβού 20 του μηνός με τον Υπουργό, αλλά μας παρακάλεσε λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων. Θα μας ειδοποιήσει πολύ σύντομα που θα γίνει αυτή η κοινή σύσκεψη. Ήδη έχουν ενημερωθεί οι περισσότεροι ότι έχει αναβληθεί. Ο κ. Γιδάρης που είναι υπεύθυνος είχε αναλάβει την ευθύνη το Δημοτικό Γυμναστήριο να ειδοποιήσει και τους υπολείπους, γιατί εμπλέκονται, όπως ξέρετε, και οι γονείς και τα σχολεία και όλα αυτά. Εσείς θα ξέρετε ότι θα γίνει η σύσκεψη και πέσει και τους ακροατάς σας ότι ο Υπουργός θα μας ειδοποιήσει πολύ σύντομα για να γίνει. Αυτό και δηλαδή. Ας είστε ενήμεροι εσείς, τα συν και πλην της υποθέσεως. Το ανέβαλε ο Υπουργός δηλαδή. Ο Υπουργός, γιατί είχε ανηλυμένες υποχρεώσεις και τον είδε χτες που έγινε η γιορτή του Μήλωνα και μου είπε πολύ σύντομα θα μας ειδοποιήσει πότε θα έρθει να γίνει αυτή η συγκέντρωση. Εσάς η θέση σας σαν Δήμος είναι ποια? Όπως ξέρετε, ο Δήμος είναι Δήμος του Πανιόνιο. Αλλά μην ξεχνάτε ότι ο Δήμαρχος συγκεκριμένα βρίσκεται μεταξύ δύο πυρών, των σχολείων και του Πανιονίου. Θα βρεθεί η λύση. Μάλιστα. Εντάξει, Δημάρχε, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέμβαση. Την εκπομπή σας. Ευχαριστώ και πολύ. πάντα νίκες. Πάντα. Μακάρι να έχουμε νίκες πάντα και τέτοιες ειδικά νίκες όπως αυτή με τη Λάρισα. Εγώ δέχομαι τη θέση του Δημάρχου ότι βρίσκεται μέσα σε δύο πυρά. Απλά θα πρέπει κάποια στιγμή ο Δήμος γενικότερα, γιατί ξέρω ότι τον πιέζουν πάρα πολύ, πολλές πλευρές το Δήμαρχο, θα πρέπει να ζυγίσουν ποια πυρά είναι πιο μεγάλα και πιο δυνατά. Δέχομαι και ήταν πολύ σωστή η παρέμβαση γιατί δεν ξέραμε εμείς πώς αναβλήθηκε αυτή η συνάντηση. Ας ελπίσουμε, επειδή ξέρω ότι και ο Υφυπουργός έχει θέληση να γίνει το γήπεδο του Πανιωνίου, ας ελπίσουμε ότι θα γίνει σύντομα για να μπορέσουμε επιτέλους να δούμε το όνειρο τόσων χρόνων του Πανιωνίου να υλοποιείται και να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Πόσο χρόνο έχουμε, Γιώργο? Περίπου ακόμα 5 λεπτά. Λοιπόν, να πούμε σε αυτό το σημείο λοιπόν ότι να κλείσουμε μάλλον το θέμα του γηπέδου. Να πούμε ότι ο Πανιώνιος, όπως σας είπα και πριν, και θα κυκλοφορήσει μέσα στις ημέρες αυτές κάποια ερωτηματολόγια, στα οποία θα ζητάει από τον κόσμο του, από τους φιλάθλους του που είναι και δημότες της Νέας Μύρνης, να πούνε τη γνώμη τους σε αυτό μια μορφή γκάλοπ, που θέλουν δηλαδή να γίνει το γήπεδο του Πανιωνίου. Φαβορί, όπως σας είπα, στις προτιμήσεις είναι η περιοχή του Ασυρμάτου, για την οποία εκφράστηκε, όπως σας είπα, έχει εκφραστεί θετικά και η μεριά της Δημοτικής Αρχής του Αγίου Δημητρίου και η αντιπολίτευση του Δήμου Νέας Μύρνης, αλλά και πολλοί
πολλά στελέχη της συμπολίτευσης του Δήμου Νέας Μύρνης. Πιστεύουμε, όπως είπε και ο Δήμαρχος, ότι όταν θα καθίσουν όλοι μαζί σε ένα τραπέζι, θα υπερισχύσει η άποψη του Πανιωνίου. Γιατί ο Πανιώνιος εκφράζει περισσότερο μεγάλο λαϊκό ρεύμα στη Νέα Σμύρνη από οποιοδήποτε σύλλογο γονέων κτλ. Γι' αυτό λοιπόν θα υπερισχύσει η άποψη του Πανιωνίου. Ας ελπίσουμε να γίνει το συντομότερο. Να ανακεφαλαιώσουμε και να κλείσουμε την εκπομπή. Να πούμε βέβαια καταρχάς ένα μεγάλο μπράβο σε όλα αυτά τα παιδιά που ταξίδευσαν αυτά τα 700 χιλιόμετρα και δώσανε μια συγκλονιστική παρουσία στο γήπεδο της Λάρισσας. Κάτω από αυτές τις αντίξωες συνθήκες, κάτω από αυτή την τρομερή ομίχλη που υπήρχε και το σκοτάδι και την καταχνιά που υπήρχε στη Θεσσαλία, λες και τους το έχει βάλει από πάνω ο Θεός εκεί να μην μπορούν να βλέπονται μεταξύ τους. Μέσα σε αυτή λοιπόν την ομίχλη και την καταχνιά αυτά τα παιδιά ήταν ηρωικά. Αξίζουν σε όλους συγχαρητήρια και είμαστε σίγουροι ότι από εδώ και πέρα που μετά το Σαββάτο που θα ξεκινήσει ο δεύτερος γύρος, ο Πανιώνιος, η Πανιώνια μηχανή θα πάρει εμπρός και θα γνωρίζει μόνο επιτυχίες. Η επάνωδος στη φυσική θέση της ομάδας μας είναι θέμα χρόνου και αυτό το πιστεύουμε όλοι. Τώρα πια δεν είναι ευχή, είναι πεποίθηση και όλοι μας, όλοι οι φίλοι του Πανιωνίου, όλοι αυτοί που ανήκουν στους Πάνθυρες, ελπίζουν και πιστεύουν σε αυτούς τους ποδοσφαιριστές που φοράνε αυτή τη φαέλα του Πανιωνίου και που από ό,τι έδειξαν τουλάχιστον από εδώ τις τελευταίες αγωνιστικές την τιμάνε και την υδρώνουν. Και σε αυτούς λοιπόν αξίζουν συγχαρητήρια, όπως επίσης και στον προπονητή του Πανιωνίου, τον Γιάννη Κυράστα, ο οποίος τουλάχιστον βγαίνει αληθινός αυτά που λέει. Είχε πει από τη μέση του πρώτου γύρου και μετά θα δείξει η ομάδα. Και από ό,τι δείχνει τελικά βγαίνει αληθινός. Αυτά για σήμερα. Να σας ευχαριστήσω όλους που ήσασταν συντονισμένοι στο Telecity. Μην ξεχνάτε ότι το Σαββάτο θα έχουμε, Πέμπτη Παρασκευή, Σαββάτο στο γήπεδο θα έχουμε το καινούριο φύλλο της εφημερίδας μας του Πάνθυρα. Μην ξεχάσετε να προμηθευτείτε προσκλήσεις για το χορό μας για τις 7 Φεβρουαρίου. Τις καλύτερες ευχές σε όλους.